Το on-page δεν γίνεται μία φορά? Ξεκινήστε λίγο. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Εμείς, ας πούμε, στους πελάτες μας που στέλνουμε μια προσφορά για SEO, δεν τα ξεχωρίζουμε το off-page και το on-page. Εμείς αναταχτά χρονικά διαστήματα, τουλάχιστον ανά 2 μήνες, κάνουμε ξανά audit για να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι από αυτά που φτιάξαμε. Τα tools που εμείς ψάχνουμε και κάνουμε το website audit, την ίδια τεχνολογία χρησιμοποιεί και η Google για να καταλάβει τι κάνουν τα site. Θα σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Έχουμε πελάτη, ο οποίος ξεκινά με SEO, βρίσκαμε στην αρχή προβλήματα στο audit. Μετά από 4 μήνες που γινόταν νέο audit, βρίσκαμε καινούρια προβλήματα που δεν είχαμε βρει στο πρώτο audit. Μετά από 8 μήνες βρίσκαμε καινούρια προβλήματα που δεν είχαμε βρει στο δεύτερο audit. Και η απάντηση του συγκεκριμένου πελάτη, που έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις, ήταν: συγγνώμη παιδιά, γιατί αυτά τα προβλήματα δεν τα βρήκαμε από την αρχή, να τα είχαμε φτιάξει από την αρχή, να τελειώνουμε και να είμαστε τώρα μια χαρά και τα βρίσκουμε τώρα? Θα σου απαντήσω, είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί τότε, στην αρχή, το site δεν είχε αυτή τη δύναμη στα μάτια της Google και τα tools δεν μπορούσαν να βρουν αυτά τα προβλήματα. Τα bots δεν μπορούσαν να κάνουν crawl αυτές τις σελίδες και να εντοπίσουν αυτά τα προβλήματα. Όσο πιο δυνατό είναι ένα site, τόσο μεγαλύτερο visibility έχει και στην Google και στο AI, γενικά στο digital, και τόσο πιο βαθιά μπορούμε να μπούμε μέσα στο site για να εντοπίσουμε ακόμα και το παραμικρό πρόβλημα στο on-page. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν ακόμα και το on-page δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται μία φορά.